Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το MasterChef. Όπως είδατε και από τον τίτλο θα σας πω ποια ομάδα φαίνεται να κερδίζει σήμερα 21 Μαΐου και οι δύο ομάδες θα βάλουν τα δυνατά τους για να πάρουν τη σημερινή νίκη. Μπορτό και Κρύ θα πέσουν με τα μούτρα στα πιάτα και όποιος φτιάξει το καλύτερο πιάτο λοιπόν θα κερδίσει. Σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες που έχουν έρθει εδώ στο κανάλι μου, η ομάδα που φαίνεται να κερδίζει σήμερα 21 Μαΐου είναι η Γκρι ομάδα. Η Γκρι ομάδα φαίνεται να παίρνει τη νίκη. Όμως, επειδή δεν είναι τίποτα επιβεβαιωμένο ακόμα, αναμονή μέχρι το οριστικό μου spoiler. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας!